Γεια σου και καλώς ήρθες και πάλι πίσω στο κανάλι μας. Το σημερινό θέμα αγγίζει την καρδιά κάθε γονιού. Μία θεατής του καναλιού ρώτησε: πώς μπορούμε να καλλιεργήσουμε την αυτοπεποίθηση και την αυτοαγάπη στα παιδιά μας? Σε έναν κόσμο λοιπόν γεμάτο αβεβαιότητα και προκλήσεις που όλοι οι άνθρωποι τρέχουμε, έναν κόσμο που υπάρχουν τόσοι ειδικοί και τόσες προσεγγίσεις διαπαιδαγώγησης, αυτό μπορεί να φαίνεται πολύ λογικά κιόλας βουνό. Όμως η αλήθεια είναι ότι διαθέτεις ήδη τα εργαλεία για να διαμορφώσεις ένα περιβάλλον όπου το παιδί σου μπορεί να ακμάσει. Ας τα ξεθάψουμε λοιπόν όλα αυτά μαζί. Ξεκινώντας, ας μιλήσουμε για τα θεμέλια της αυτοαγάπης. Στο επίκεντρο αυτής της διαδικασίας βρίσκεται ένα γεγονός που συχνά υποτιμάται ή αγνοείται. Η ικανότητα να αγαπάμε και να πιστεύουμε στον εαυτό μας δεν είναι εγγενής. Είναι μια δεξιότητα που καλλιεργείται με προσπάθεια, χρόνο αλλά και προσοχή. Κάθε φορά που ένα παιδί πέφτει και ξανασηκώνεται, κάθε φορά που δοκιμάζει κάτι νέο, ακόμα και αν αποτύχει, είναι μια ευκαιρία για μάθηση αλλά και ανάπτυξη. Πίσω από κάθε άτομο που κατέχει αυτοπεποίθηση κρύβεται μια ιστορία αγάπης, υποστήριξης αλλά και αποδοχής, αλλά και στιγμές απογοήτευσης και αποτυχιών που έχουν μετατραπεί σε σημαντικά μαθήματα ζωής. Η αυτοεκτίμηση και η αυτοαγάπη δεν διαμορφώνονται μόνο μέσω της επιδοκιμασίας και της αναγνώρισης των άλλων, αλλά κυρίως μέσω της εσωτερικής μας αντίληψης για το ποιοι είμαστε αλλά και τι αξίζουμε. Η ψυχική ανεκτικότητα είναι ένας αντισυμβατικός αλλά αποτελεσματικός τρόπος για να ενθαρρύνουμε την ανάπτυξη της αυτοαγάπης στα παιδιά μας. Με βάση αυτή την αρχή ενθαρρύνουμε τα παιδιά να αντιμετωπίζουν τα λάθη και τις αποτυχίες τους ως μέρος της διαδικασίας, παρέχοντας ένα ασφαλές περιβάλλον όπου μπορούν να εκφράζουν τα συναισθήματά τους εντελώς ελεύθερα, χωρίς το φόβο της επίκρισης ή της απόρριψης. Ένας τρόπος να εφαρμόσουμε ορθώς την ψυχική ανεκτικότητα είναι μέσω της ενσυναίσθησης και του ανοιχτού διαλόγου. Όταν το παιδί σου αντιμετωπίζει μια δυσκολία ή απογοητεύεται, καλό θα ήταν να καθίσεις μαζί του και να συζητήσεις το πώς αισθάνεται. Άκου προσεκτικά και αναγνώρισε τα συναισθήματά του. Αρχικά, καθρέφτησέ του αυτό που σου εξέφρασε πως νιώθει. Μετά, σιγουρέψου πως επιβεβαιώνεις ότι είναι φυσικό και αποδεκτό να αισθάνεται έτσι. Παράλληλα, μπορείς να του δείξεις πώς μπορεί να μετατρέπει αυτές τις εμπειρίες σε ευκαιρίες για ανάπτυξη, συζητώντας μαζί του διαφορετικές προσεγγίσεις ή λύσεις μέχρι την επόμενη φορά που θα του συμβεί. Τέλος, είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι η διαδικασία της ανάπτυξης, της αυτοαγάπης και της αυτοπεποίθησης είναι μια μακροχρόνια προσπάθεια, η οποία απαιτεί από την πλευρά μας υπομονή, αντοχή και επιμονή. Δεν γίνεται με μια επιτυχημένη συναναστροφή να εδραιώσουμε τις βάσεις που θέλουμε και θα έχουμε σίγουρα πισωγυρίσματα. Καθώς συνεχίζουμε να παρέχουμε στα παιδιά μας αγάπη, υποστήριξη και εργαλεία, ώστε να μπορούν να αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις της ζωής, ενισχύουμε τις θεμελιώδεις βάσεις πάνω στις οποίες μπορούν να χτίσουν μια υγιή αυτοεκτίμηση αλλά και να αγαπήσουν βαθιά τον εαυτό τους. Για να δούμε τώρα μερικές πρακτικές μεθόδους που μπορούν να βοηθήσουν τα παιδιά μας να ενισχύσουν την αυτοεικόνα τους και να αναπτύξουν μια βαθιά αίσθηση αυτοπεποίθησης. Η επικοινωνία φυσικά είναι το κλειδί για την καλλιέργεια κάθε υγιούς σχέσης και ισχύει ακόμα περισσότερο όταν πρόκειται για τη σχέση μεταξύ γονέων και παιδιών. Μιλώντας με θετικό και ενθαρρυντικό τρόπο στα παιδιά μας, τα βοηθάμε να καταλάβουν ότι εκτιμάμε τις προσπάθειες και τις δυνατότητές τους. Αυτό δεν σημαίνει απλώς να τα επενούμε όταν κάνουν κάτι καλά, αλλά και να αναγνωρίζουμε την προσπάθεια που καταβάλουν, ακόμα και όταν τα αποτελέσματα δεν είναι αυτά που περιμέναμε ή περιμένανε. Ένας τρόπος για να ενθαρρύνουμε λοιπόν αυτή τη θετική αλληλεπίδραση είναι μέσω της δημιουργίας μιας τράπεζας θετικών σχολείων, όπου και οι δύο μπορείτε να ανταλλάζετε ενθαρρυντικά και θετικά σχόλια καθημερινά. Αυτό όχι μόνο ενισχύει τη θετική επικοινωνία, αλλά βοηθάει και τα παιδιά να αναγνωρίσουν και να εστιάζουν στα δυνατά του σημεία. Η προώθηση της αυτονομίας στα παιδιά είναι ένας άλλος ζωτικής σημασίας παράγοντας στην ανάπτυξη της αυτοπεποίθησης. Αυτό σημαίνει να τους δίνουμε την ευκαιρία να κάνουν επιλογές και να αναλαμβάνουν ευθύνες που είναι κατάλληλες για την ηλικία τους. Από την επιλογή των ρούχων που θα φορέσουν μέχρι τη διαχείριση μικρών εργασιών ή ευθυνών στο σπίτι, η εμπιστοσύνη που τους δείχνουμε σε αυτές τις αποφάσεις βοηθάει την καλλιέργεια μιας αίσθησης αξίας και αυτοαποτελεσματικότητας. Ένας ενδιαφέρον τρόπος να ενθαρρύνουμε την αυτονομία είναι μέσω του παιχνιδιού ρόλων, όπου τα παιδιά παίρνουν τον έλεγχο και λαμβάνουν αποφάσεις ενώ παίζουν. Αυτό τα βοηθάει να εξασκήσουν τη λήψη αποφάσεων και να αναπτύξουν αυτοπεποίθηση σε ένα περιβάλλον
χωρίς πίεση. Η προσφορά ανεφόρων αγάπης και στήριξης είναι το θεμέλιο για την ανάπτυξη υγιών και ευτυχισμένων παιδιών. Είναι κρίσιμο τα παιδιά να γνωρίζουν ότι είστε εκεί για αυτά ανεξάρτητα από τις επιτυχίες ή τις αποτυχίες τους. Αυτή η ασφάλεια τους επιτρέπει να εξερευνούν, να δοκιμάσουν και να αναπτύσσονται χωρίς το φόβο απόρριψης ή αποτυχίας. Μια τακτική για την ενίσχυση αυτής της ανεφόρων αγάπης είναι η δημιουργία μιας θετικής ρουτίνας πριν από τον ύπνο, όπου μοιράζεστε μια θετική εμπειρία από την ημέρα και εκφράζετε αμοιβαία την εκτίμηση για την παρουσία του άλλου στη ζωή σας. Τέλος, η δύναμη του παραδείγματος είναι εξαιρετικά σημαντική. Τα παιδιά μιμούνται τους γονείς, οπότε η επίδειξη αυτοαγάπης και αυτοπεποίθησης στον εαυτό μας είναι ζωτικής σημασίας. Αυτό σημαίνει να φροντίζουμε την ψυχική αλλά και τη σωματική μας υγεία, να θέτουμε ρεαλιστικούς στόχους για τον εαυτό μας και να αντιμετωπίζουμε και τις δικές μας προκλήσεις με αισιοδοξία αλλά και ανθεκτικότητα. Η καθημερινή πρακτική της ευγνωμοσύνης, για παράδειγμα, είναι ένας τρόπος να δείξουμε πως μπορούμε να εκτιμάμε τη ζωή αλλά και τις ευκαιρίες που παρουσιάζονται, ακόμη και όταν τα πράγματα δεν είναι τόσο καλά. Αυτή η στάση μπορεί να εμπνεύσει τα παιδιά μας να αντιμετωπίζουν τη ζωή με παρόμοιο τρόπο. Αυτά λοιπόν είναι μερικά εργαλεία που θα σε βοηθήσουν να διαμορφώσεις ένα θετικό περιβάλλον για τα παιδιά σου, όπου μπορούν να ανθίσουν και να εξελιχθούν σε ευτυχισμένους ενήλικες με επαρκή αυτοπεποίθηση αλλά και αυτοεκτίμηση. Όλοι μας έχουμε αντιμετωπίσει κάποια ή κάποιες δυσκολίες μέσα στη ζωή μας, περιόδους αβεβαιότητας αλλά και αποτυχίες. Αυτό δεν διαφέρει από την εμπειρία των παιδιών μας και ούτε θα έπρεπε. Πράγματι, μέρος της μάθησης και της ανάπτυξης είναι να μάθουν πώς να αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις και να ανακάπτουν από αποτυχίες, ώστε να συνεχίζουν να προχωρούν με επιμονή και ψυχραιμία. Ως γονείς, ο ρόλος μας είναι καθοριστικός στην υποστήριξη των παιδιών μας καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας. Όταν τα παιδιά αντιμετωπίζουν δυσκολίες, η πρώτη μας αντίδραση καλό θα ήταν να περιλαμβάνει μια παρουσία που εμπνέει σταθερότητα και υποστηρικτικότητα. Αυτό σημαίνει να τους προσφέρουμε ένα ασφαλές περιβάλλον όπου νιώθουν άνετα να εκφράζουν τα συναισθήματα και τις απογοητεύσεις τους. Είναι σημαντικό να ακούμε προσεκτικά και να αποδεχόμαστε τα συναισθήματά τους χωρίς να τα υποβαθμίζουμε ή να τα αγνοούμε. Και προπαντός, χωρίς να μπούμε αμέσως στη διαδικασία να προσπαθήσουμε είτε να προσφέρουμε λύσεις είτε να κάνουμε τους πυροσβέστες. Τι εννοώ? Πες ότι το παιδί σου επιστρέφει μια μέρα από το σχολείο και σου λέει ότι είναι θυμωμένο. Το να μπούμε κατευθείαν στη λύση είναι το να ρωτήσουμε τι έγινε, ποιος σε πείραξε, ώστε να προσπαθήσουμε να επιλύσουμε το πρόβλημα και να καταλαγιάσουμε το συναίσθημα. Αυτή είναι μια συνήθις αντίδραση και αυτό γιατί σαν γονείς νιώθουμε την ανάγκη να προστατεύσουμε το παιδί μας. Ωστόσο, μια τέτοια αντίδραση, παρόλη τη θετική της πρόθεση, στέλνει το μήνυμα στο παιδί πως ο θυμός είναι ένα κακό συναίσθημα, το οποίο είναι μη αποδεκτό, το οποίο θα κάνουμε τα πάντα για να το αποτινάξουμε από πάνω μας. Δεν το αναγνωρίζουμε δηλαδή, δεν το επεξεργαζόμαστε, δεν μαθαίνουμε από αυτό τι δεν μας αρέσει. Απλά προσπαθούμε να το ξεφορτωθούμε. Εναλλακτικά, ένας γονιός πυροσβέστης θα πει: «Έλα, μη θυμώνεις, τώρα είσαι στο σπίτι με τα παιχνίδια σου. Μετά θα πάμε και παιδική χαρά. Έλα, χαλάρωσε τώρα». Με αυτή τη μέθοδο πάλι καταφέρουμε να μάθουμε στο παιδί μας πως ο θυμός δεν είναι αποδεκτός και πως πρέπει να αποσυνδεθούμε αμέσως από αυτόν. Αντίθετα, αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να καθρεφτίσουμε το συναίσθημα. Ναι, βλέπω πως έχεις θυμώσει. Και μετά να αφήσουμε το παιδί να μας καθοδηγήσει λέγοντας κάτι όπως: «Θες να συζητήσουμε για αυτό που νιώθεις?» Αυτή η προσέγγιση δείχνει στα παιδιά ότι είναι φυσικό και αποδεκτό να αντιμετωπίζουν δυσκολίες και ότι είμαστε εκεί για να τα στηρίξουμε, ανεξάρτητα από τις περιστάσεις. Ένα λοιπόν βασικό στοιχείο στη διαχείριση προκλήσεων είναι η μετατροπή των δύσκολων στιγμών σε εκπαιδευτικές ευκαιρίες. Αυτό σημαίνει να διδάξουμε στα παιδιά πώς να αντλούν διδάγματα από τις αποτυχίες τους και να τις χρησιμοποιούν ως έναυσμα για ανάπτυξη και βελτίωση. Είναι σημαντικό να τα ενθαρρύνουμε να αναγνωρίζουν τι μπορούσαν να έχουν κάνει διαφορετικά και να σκεφτούν στρατηγικές για το πώς μπορούν να βελτιωθούν στο μέλλον. Αυτή η διαδικασία βοηθάει στην ανάπτυξη ανθεκτικότητας και στην ενίσχυση της αίσθησης της αυτοεκτίμησης. Αλλά και σε αυτή την περίπτωση είναι σημαντικό το πότε θα επιλέξουμε να συζητήσουμε για το δίδαγμα και το πόσο θα τραβήξει μια τέτοια συζήτηση. Αυτού του είδους η επικοινωνία έρχεται αφότου έχουμε αναγνωρίσει και ακούσει το συναίσθημα, αφότου έχουν ηρεμήσει δηλαδή τα πνεύματα, ενδεχομένως αφότου έχουν περάσει αρκετές ώρες μετά από το οποιοδήποτε συμβάν. Επίσης, προσπαθούμε να μην μακρηγορούμε για να σιγουρευτούμε πως περάστηκε το μήνυμα, πως έμαθε δηλαδή το δίδαγμα από την εμπειρία του.
Το παιδί, σε όποια ηλικία και αν είναι, πιθανόν να μην μπει ήδη ξεκάθαρα πως κατάλαβε αυτό που προσπαθούμε να περάσουμε, αλλά σίγουρα μέσα του το επεξεργάζεται. Και άλλο ένα tip που θα βοηθήσει πολύ είναι το καλύτερα να προσπαθούμε να ρωτήσουμε το ίδιο το παιδί μας τι πιστεύει πως έμαθε από όλη αυτή την εμπειρία, παρά να μπούμε κατευθείαν στη διαδικασία να του πούμε ότι την επόμενη φορά θα ξέρεις να μην κάνεις για παράδειγμα αυτό, ή είδες που σου τα έλεγα πως αν κάνεις αυτό θα... Παράλληλα, είναι κρίσιμο να διδάξουμε στα παιδιά μας την αξία της υπομονής και της επιμονής. Οι προκλήσεις και οι αποτυχίες δεν είναι το τέλος του δρόμου, αλλά βήματα προς την επίτευξη των στόχων τους. Θέλοντας λοιπόν τα παιδιά μας να συνεχίζουν να προσπαθούν και να μην εγκαταλείπουν, τα βοηθάμε να κατανοήσουν ότι η επιμονή αποτελεί βασικό στοιχείο της επιτυχίας τους. Κλείνοντας, η διαχείριση των προκλήσεων αλλά και η μετατροπή τους σε εκπαιδευτικές ευκαιρίες είναι κρίσιμα στοιχεία στην ανάπτυξη υγιών, ανθεκτικών και γεμάτων αυτοπεποίθησης παιδιών. Μέσα από τη σταθερή και υποστηρικτική μας παρουσία μπορούμε να τα βοηθήσουμε να αντιμετωπίζουν τις δυσκολίες με ψυχραιμία και να βρίσκουν αξία στην προσπάθεια, ανεξαρτήτως του αποτελέσματος. Συμπερασματικά λοιπόν, στο τέλος της ημέρας, ο στόχος μας είναι να μεγαλώσουμε παιδιά που αισθάνονται ασφαλή, που γνωρίζουν την αξία τους και διαθέτουν αυτοπεποίθηση να επιδιώξουν τα όνειρά τους. Θυμήσου, η καλλιέργεια αυτοαγάπης και αυτοπεποίθηση στα παιδιά δεν είναι ένας αγώνας δρόμου, αλλά ένας μαραθώνιος. Κάθε στιγμή αγάπης, κάθε μάθημα υπομονής, κάθε ένδειξη ανεφόρων αποδοχής χτίζει την αυτοπεποίθηση, ενισχύοντας την λίγο τη φορά. Ελπίζω αυτές οι συμβουλές να σε βοηθήσουν καθώς φωτίζεις το μονοπάτι για το παιδί ή τα παιδιά σου προς την αυτοαγάπη και την αυτοεπίθεση. Μην ξεχάσεις να γραφτείς στο κανάλι μας για περισσότερα βίντεο σαν και αυτό και να γράψεις στα σχόλια δικές σου προτάσεις θεμάτων, γιατί και αυτό το βίντεο σε μία από τις ερωτήσεις του κοινού μας βασίστηκε. Σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν μαζί μου και σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά. Σε χαιρετώ.